τα παίρνετε στην εκδοσή σας. Δεν παρακαλώ. Τον υπόδικο θα το δείτε που το κάναμε και δίμαρχο. Τώρα τους τρέβαλε και δίκιο. Ένα να τις τρέβαστε, δύο έχουμε. Έφη, το κανάλι, πάνω, εδώ είναι το κανάλι. Αυτό είναι λογικό. Θα δηλητηρίασει ο Δήμος. Ο Δήμος θα δηλητηρίασει. Ομαδικές δηλητηριάσεις. Αυτό εδώ, το τι είναι υπεύθυνος. Γιατί, ότι θα δηλητηρίασε κάποιος πολίτης δεν είναι ο Δήμος. Ναι, για ποιο λόγο. Και τι να τα κάνουμε, πού να τα πάμε. Πού να τα πάμε. Οι πολίτες βρίσκουν τη λύση και δεν μπορεί να φύγει. Γιατί δεν τα μάθω, πού είναι, πού να τα πάμε, πέστε μου. Ότι λέω. Δεν παρακαλώ, μη φωνάζετε. Δεν παρακαλώ. Δεν θα μου κάνεις μάθημα. Πού να τα πάμε. Κάνεις λάθος αυτό. Δεν παρακαλώ τώρα. Εγώ σου λέω την καταγγελία. Το χαρτί! Το χαρτί μου δίνεις ακόμα! Με τρελαίνεις τώρα! Μου λες γυρνάς και μου λες γιατί δεν τα φροντίζουν οι πολίτες! 100 άτομα! Τι μου λες τώρα! τι να σου πω, θα κάνει ο Δήμος. Ο Σάκης και η Άση και εμείς που τρέχουμε δηλαδή εκεί πέρα στο κοινοκομείο που είναι σαν σκατά! Ξέρεις πόσοι άνθρωποι υπάρχουν που πεινάνε. Ξέρεις πόσοι. Να μην ψηφίσαν τους μαλάκες, το είπα και το άλλο! Αυτοί μου κάνουν Δήμαρχε, αυτοί μου κάνουν για τα σκυλιά σημαίνει ότι κάτι κάνουν για τους ανθρώπους. Αυτοί αν το λένε τι κάνει. Πόσοι άνθρωποι πεινάνε. Όσοι, ο πολίτης είναι υπεύθυνος. Όσοι έχουν σκυλιά, δεν κυνηγάνε, ή τα βαρεθήκαν ή τα δολούν, τα μολύσανε. Τι να κάνουμε. Τι να τα κάνουμε. Όπως υπάρχουν παντού. Τα κοινωνία εδώ μέσα μου. Ήδη τα περισσότερα αυτά ήταν υποτονές κόμμα. Το αρχείο μας τώρα. Δεν ξέρω, άλλοι σπίτι κοιμάται μπροστά στα μαγαζί. Εμείς μιλήσαμε